Στο νησί της Σύρου θα συναντήσει κανείς απόκρημνες βραχώδεις ακτές και πάνω στα πανάρχαια βράχια μπορεί να δει πλήθος από προϊστορικά χαράγματα, σχέδια που ψηλαφούσαν μια πρώτη μορφή γραφής. Αποτυπώσεις κάποιων συμβόλων. Αστέρες, σπήρες, ρόμβους, ζώα, αλλά και ανθρώπους και ίσως και κάποιο σύστημα μέτρησης. Ο χλωριτικός σχιστόλιθος πάνω στον οποίο χαράχτηκαν αυτά εδώ τα σύμβολα που βρέθηκαν στο Γαλισσά είναι πέτρωμα που δεν διαβρώνεται εύκολα και έτσι τα χαράγματα αντιστάθηκαν στη φθορά του χρόνου. Στην προϊστορική Ακρόπολη του Σκόπελου που βρίσκεται στο κέντρο του νησιού βλέπεις χαραγμένα πέλματα και παλάμες, σχήματα γνωστά και από άλλες περιοχές της Σύρου, αλλά και αποτυπώσεις ζώων που εμφανίζονται σπάνια στο νησί. Στο Καστρί, γύρω από την πρωτοκυκλαδική Ακρόπολη, υπάρχουν χαραγμένα δεκάδες καράβια που ξεκινούν από την προϊστορική εποχή και φτάνουν μέχρι την κλασική αρχαιότητα. Αλλά και άλλα εγχάρακτα αποτυπώματα και σχήματα, σύμβολα της κυκλαδικής εποχής. Τα χαρακτικά αποτυπώματα των αρχαίων πλοίων που σήμερα περιπλέουν τις βουνοπλαγιές του Καστριού κάποτε ναυλοχούσαν, προσορμίζονταν, καλαφατίζονταν ή ελιμενίζονταν στον όρμο της γλισσούρας. Μικρά ή μεγάλα ευκίνητα πλοία, πλοία προϊστορικά, πλοία χωρίς κατάστρωμα και με μια σειρά κοπηλάτες, διήρης νύες, μεγάλες τριήρης, ακόμα και μεσαιωνικά σκαριά, τρικάταρτες κορβέτες που ταξιδεύουν πάνω στα βράχια σε πλήρη ιστιοφορία. Στο Δίλη, στις παρυφές της Ερμούπολης, βρέθηκε πρόσφατα μια επιγραφή του 6ου π.Χ. αιώνα. Η επιγραφή αποτυπώθηκε, μελετήθηκε και διαβάστηκε από τον επιγραφικό αρχαιολόγο Άγγελο Ματθαίου.
και μέσα από τους αιώνες ακούστηκε η φωνή της αρχαίας πέτρας. Είμαι μια όμορφη πέτρα και μη με καταστρέφεις. Στη βορειοανατολική πλευρά της Ήρου υπάρχει μια σπηλιά που σύμφωνα με το θρύλο ήταν η κατοικία του προσοκρατικού φιλόσοφου Φερεκίδη. Γύρω από τη σπηλιά είναι φανερά τα ίχνη της ανθρώπινης παρουσίας. Πέλματα και παλάμες χαράχτηκαν στο βράχο κατά τους ιστορικούς χρόνους. Σε μικρή απόσταση από τη σπηλιά βρέθηκε στις αρχές του 20ου αιώνα μια αρχαϊκή ομοερωτική επιγραφή, η πρώτη μέχρι τότε στο Αιγαίο. Διαβάστηκε από τους Γερμανούς αρχαιολόγους Βέρνερ Πεκ και Χίλερ φον Γκέρντριγκεν και μιλάει για τον έρωτα δύο νέων. Χρονολογείται γύρω στο 530 π.Χ. Στη βορειοδυτική ακτή της Σύρου, ο μικρός όρμος Γράμματα οφείλει την ονομασία του στις εκατοντάδες επιγραφές που βρίσκονταν χαραγμένες στα βράχια από τα αρχαία χρόνια. Εδώ προσορμίζονταν οι ναυτικοί, προσκυνητές, ταξιδιώτες, έμποροι, πειρατές για να φυλαχτούν από τα μπουρίνια. Τρομοκρατημένοι και λιγοψυχισμένοι μπροστά στα έντονα φυσικά φαινόμενα, στα στοιχιά της θάλασσας ακουμπούσαν πάνω στο βράχο τις ελπίδες τους για καλό ταξίδι. Για εύπλια. Οι αρχαιότερες σωζόμενες επιγραφές είναι της ελληνιστικής περίοδου και χρονολογούνται γύρω στον 3ο π.Χ. αιώνα. Οι ταξιδιώτες αποτυπώνουν στην πέτρα επικλήσεις προς τους θεούς της εποχής, την Ίσιδα και τον Σέραπη. Αλλά και τα ονόματά τους και τα ονόματα των αγαπημένων τους που ήταν μακριά εκφράζοντας έτσι την νοσταλγία τους. Εύπλαστος, Σαρπιδών Σαρπιδόνος, ο Δίων δεν μπορεί να ξεχάσει την Αλεξανδρίδα, Διοτήμα, Χέρε Χλόη. Δίπλα στις ελληνιστικές συνυπάρχουν και οι ρωμαϊκές επιγραφές. Στις πρωτοχριστιανικές και στις βυζαντινές επιγραφές διαβάζουμε επικλήσεις των ταξιδιωτών για βοήθεια. Οι γραφές αυτές αρχίζουν συνήθως με το «Κύριε βοήθη» ή με το «Κύριε σώσον» και συνεχίζονται με οικισίες προς τον ύψιστο να σώσει το πλοίο και τους επιβάτες του. «Κύριε βοήθη το δούλο σου Γοργονίο Παρίο», «Κύριε σώσον το πλοίον Ισιδόρου Πιναρέως», «Κύριε βοήθη το δούλο σου Ευλημενίο». Παλαιότερα υπήρχαν πολύ περισσότερες επιγραφές, αλλά με το πέρασμα του χρόνου τα χαραγμένα ίχνη πάνω στο ευαίσθητο στη διάβρωση μάρμαρο εξαφανίστηκαν. Ανεμοφαγώθηκαν και νεροπλήθηκαν τα βράχια και χάθηκαν οι γραφές.
Γεγονός είναι ότι από τον ερημικό αυτό ορμίσκο της Σύρου πέρασαν στη διάρκεια των αιώνων με κοπήλατα και ιστιοφόρα πλοία όλες οι φυλές του μεσογειακού κόσμου και άφησαν τις επιγραφές και τις υπογραφές τους πάνω στα βράχια των γραμμάτων, που σήμερα μπλέκονται με τις υπογραφές και τις γραφές των τουριστών από τη Λάρισα, τον Μπραχάμι, τη Νέα Υόρκη, τη Δανία, τη Γερμανία, την Ιαπωνία. Όμως η ιστορία των χαραγμάτων δεν τελειώνει στα γράμματα. Τη σκητάλη την παίρνει η Ερμούπολη. Λόγω της θέσης της, στο κέντρο του Αιγαίου Πελάγους, η Σύρος υπήρξε πέρασμα και η πόλη της Ερμούπολης είναι γέννημα της προσφυγιάς. Εδώ συνέρευσαν άνθρωποι από όλα τα μέρη της χώρας και θέλησαν να ριζώσουν συμβολικά, σκαλίζοντας στον καινούριο τόπο το όνομά τους, τους έρωτές τους, τα όνειρά τους, τους ήρωές τους, τις πολιτικές τους προτιμήσεις, την καθημερινή τους ζωή, τις εκδρομές τους στην εξοχή, και στην Άνω Σύρο τα παιδιά χαράζουν πάνω στο βράχο τη ζωή και τα ενδιαφέροντά τους. Κι αν περπατώντας σήμερα στα δρομάκια της Ερμούπολης
Δεν νιώσετε να σας γαργαλούν τις πατούσες στα χαράγματα των 2 τελευταίων αιώνων, μην απορρίσετε. Με την ανάπλαση του 2000, οι παλιές μαρμάρινες πλάκες αντικαταστάθηκαν από καινούριες και τα σκαλισμένα μάρμαρα σκορπίστηκαν σε άλλα σημεία της πόλης ή χάθηκαν για πάντα. Και μαζί με αυτά, οι μνήμες και τα καταφρονεμένα χαράγματα που ιστορούσαν και στόλιζαν τα σκαλιά και τους παλιούς δρόμους του νησιού.